αυτή τη συνταγή θα μπορέσετε να καθαρίσετε το σηκώτη σας και το πάγκρεας. Εκτός από την ρύθμιση της χολυστερίνης ανακουφίζει από τη δυσκολιότητα. Σύμφωνα με ειδικούς υγείας βελτιώνει τη λειτουργία της καρδιάς και του νευρικού συστήματος. Συστατικά. ...350 ml ζεστό νερό, 1,5 κουταλιά της σούπας βρώμη. Προετοιμασία. Αφού ξεπλύνετε τη βρώμη προσθέστε το βραστό νερό και αφήστε το για 12 ώρες. Έπειτα στραγγίστε το νερό και πιείτε ένα ποτήρι πριν το γεύμα. Για καλύτερα αποτελέσματα, κάντε το κάθε μέρα για έναν χρόνο. Είναι προτιμότερο να το πίνετε ζεστό.